Καλημέρα λατρεμένα μου πλάσματα, καλώς ήρθατε στην vlog μας Day 16. Είμαι έτοιμη Κυριακή πρωί για brunch. Θέλω να σας πω ότι έτσι και μπείτε μετρό Σαββατοκυριακό, Κυριακή είναι σήμερα, όχι απλά θα στριμωχτείτε, όχι απλά θα είστε ο ένας πάνω στον άλλο, όχι απλά θα είναι σε φάση ποιος θα κάτσει πρώτος, που ανάθεμα κι αν μπορείς να κάτσεις. Γενικά γίνεται ένας πανικός λόγω των γιορτών, ίσως έχει υπερβολικά πολύ κόσμο. Δεν πειράζει όμως, η Άννα έχει φτάσει νωρίτερα από εμάς, έχει βρει και πάρκινγκ στο κέντρο της Αθήνας και πάω να τη βρω γιατί θα πάμε σε ένα τέλειο μπραντσάδικο σήμερα που ανυπομονώ να σας δείξω. Με ποια είμαι? Γεια! Άννα Παυλίδου, όπως λέω πάντα, official. Τι κάνετε? Πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε? Πάρα πολύ, ειδικά μέσω vlog, νομίζω από το 10... Όχι, από το 20. Από το 22. Από το 22. Ναι. Και είναι 22. Τώρα είστε δύο. Ναι. Ψάχνουμε θέσεις στο Yusurum. Είναι τέλεια εδώ, αλλά δεν μπορούμε να βρούμε να κάτσουμε. Παιδιά, γίνεται χαμός Κυριακή πρωί. Έχει αναμονή, αλλά φαίνονται όλα τα πιάτα γιάμι, οπότε θα περιμένουμε. Θα περιμένουμε εννοείται και θα δοκιμάσουμε σχεδόν όλα. Εγώ έχω έρθει με τρελή όρεξη. Μ' αρέσει. Δεν έχω φάει και πρωινό, οπότε καταλαβαίνετε. Ευχαριστούμε! Αγάπη μου! Αγάπη μου! Έχει τόσες πολλές επιλογές που δεν ξέρω τι να πρωτοπάρω. Λέω να το παίξω healthy από τη μία, αλλά από την άλλη σκέφτομαι ότι πρέπει να δοκιμάσω τα πιο juicy του καταλόγου. Ξεκινήσαμε με μια σπιτική λεμονάδα και έναν Λάτε. λάτε, παιδιά. Τι ωραίος που είναι. Τον έχουν βάλει και στο τέλος, αυτό σχολιάζαμε, σερβίτσια. Δεν είναι πολύ ατμοσφαιρικό, Άννα? Πολύ. Περιμένουμε τώρα να φάμε. Σαν τρελές, δεν καταλαβαίνω. Ναι. Παιδιά, πήρα το αβοκάντο toast και τους είπα να βάλουμε και αυγουλάκι. Κοιτάξτε τι υπέροχο που φαίνεται. Είμαι σίγουρη ότι θα είναι και καταπληκτικό, αλλά σοκ. Και η Άννα πήρε μπουράτα που είναι, φαίνεται απίστευτη, εντάξει. Full delicious. Για να δείξω και ένα κοντινό. Oh my god! Καλή όρεξη! Και τα καταφέραμε και μείναμε πάλι μέχρι το απόγευμα. Ήρθαμε για brunch και τώρα είμαστε για μεσημεριανό. Θα πας? Όχι, θα πάω για βραδινό. Ωραία, κατευθείαν βραδινό. Από φαγητό σε φαγητό η φίλη σου. Είπαμε τόσα πολλά που δεν μπορούμε να σας πούμε στην κάμερα. Ισχύει, αλλά μπορεί να τα δείτε. Μπορεί. Δεν θα πούμε τίποτα ακόμα όμως, για να μην μας ματιάσουν. Ναι, ισχύει. Σιγά σιγά όλα εν καιρό. Έτσι. Φιλάκια πολλά σε όλους σας, θα τα πούμε από το σπίτι. Παιδιά μου, γύρισα πίσω στο σπίτι και θέλω να σας δείξω αυτήν την υπέροχη ζακέτα που φοράω, που μου την πήρε η μανουλίτσα μου. Είναι πάρα πολύ κόζι και από μέσα αυτό το χαλαρό φορεματάκι που έχει και αυτό το σκίσιμο, που είναι, παιδιά, iconic. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εγώ λατρεύω να φοράω κάτι έτσι λίγο βραδινό και να το συνδέω με κάτι πρωινό και να βγαίνω για βόλτα. Πάμε να καθαρίσουμε λίγο το σπίτι που είναι κάπως... Έχουν αποσυντονιστεί όλα εδώ, δεν ξέρω αν τα βλέπετε. Να καθαρίσουμε, να βάλουμε μία τάξη, γιατί αύριο ξεκινάει η εβδομάδα και θέλω όλα να είναι σωστά και τακτοποιημένα. Πείτε μου εσείς τι κάνετε, πώς είστε, πώς τα περνάτε. Βγήκατε έξω βόλτα. Ήταν γεμάτη όλοι οι δρόμοι με κόσμο. Πραγματικά λατρεύω τις χριστουγεννιάτικες μέρες από τη μία λόγω αυτού του κόσμου και της φασαρίας της ωραίας, αλλά από την άλλη δεν χωράμε, παιδιά. Δεν χωράμε. Θα πιω όλο αυτό το μπουκάλι με το νερό όσο πιο γρήγορα γίνεται, γιατί δεν έχω πιο πολύ νερό σήμερα και όπως καταλαβαίνετε νιώθω μια μικρή αφυδάτωση. Έφαγα το υπέροχο, τεράστιο brunch μου, το αβοκάντο toast, εγώ πρόσθεσα και αυγό ποσέ, ήταν καταπληκτικό. Και τώρα, επειδή δεν έχω κάνει 8.000 βήματα ούτε σήμερα ούτε χθες, θέλω να κρατήσω λίγο τις θερμίδες μου σε πιο χαμηλό επίπεδο. Έχω πάρα πολλή δουλειά βέβαια να κάνω. Και σκέφτομαι να ξεκινήσω από τώρα να πιω νεράκια, να φάω καμιά σαλατούλα ίσως μετά, να φάω κάτι έτσι ελαφρύ. Και αύριο ξαναξεκινάμε μπανάκια και κάνουμε και spinning, οπότε κάπως θα επανέλθουμε στο πρόγραμμά μας. Να συνεχίσω τη δουλίτσα μου που έχω
ανολοκλήρωτη από χθες, όπως σας είπα, και θα τα πούμε σε λίγη ώρα. Τελείωσα τη δουλειά για τον ένα πελάτη που έχω συγκεκριμένα, τελείωσα για αυτόν που ασχολούμαι εδώ και κάποιες μέρες, όπως σας είπα και χθες. Τι κάνω ουσιαστικά? Προγραμματίζω τα social media, το content για τα social media που θα ανέβουν τον Ιανουάριο. Από τώρα κάνω ένα content creation, σε βίντεο, σε φωτογραφίες, σε γραφιστικά, φτιάχνω τα κείμενα και όλα αυτά τα στέλνω έτσι από νωρίς, τώρα που είμαστε στα μέσα του μήνα, για να εγκριθούν, να πάρουν την έγκριση, να κάνουμε αλλαγές κτλ. Για να ανέβουν από 1η Γενάρη στα social media του πελάτη. Θέλω τώρα λοιπόν που τελείωσα να σας πω ότι τελείωσα και χαίρομαι πάρα πολύ που τελείωσα και του Robin Sharma το βιβλίο, το The Wealth Money Can Buy. Είναι ένα υπέροχο βιβλίο που πρέπει να το διαβάσετε οπωσδήποτε και χαίρομαι ότι τελείωσα τώρα και σύντομα, γιατί ανυπομονούσα να προχωρήσω στο επόμενο βιβλίο μου, το Σκοτεινές Ιστορίες Χριστουγέννων, που είναι του φίλου μου, του Κωνσταντίνου Παλίλη. Έχει βγάλει λοιπόν αυτό το υπέροχο βιβλίο, το οποίο το έχω ξεκινήσει, αλλά το έχω διαβάσει λίγο βιαστικά, οπότε θέλω να το ξαναδιαβάσω όλο από την αρχή και στις διαδρομές μου, στα μέσα και τα λοιπά, να διαβάζω μόνο αυτό. Είναι χριστουγεννιάτικες ιστορίες τρόμου στην Αθήνα. Έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον και πάρα πολύ ωραία γραφή. Ο Κωνσταντίνος Παλίλης γενικά είναι ένας υπέροχος συγγραφέας της νέας γενιάς. Θα σας βάλω εδώ βίντεο που έχουμε κάνει με τον Κωνσταντίνο, εδώ πάνω κάπου θα εμφανίζεται. Κωνσταντίνος Παλίλης και Μαρία Αποστολάτου, γιατί έχουν γράψει και θεατρικά κείμενα και είναι ταλεντάρες τα παιδιά, χωρίς υπερβολές. Και το συγκεκριμένο βιβλίο είναι από τις εκδόσεις Πηγή. Θέλω πραγματικά να σας πάρω μαζί μου σε αυτήν την διαδρομή αυτού του βιβλίου. Το προτείνω και το συστήνω ανεπιφύλακτα αυτό το βιβλίο. Είναι σύντομες ιστορίες, αλλά τόσο χορταστικές. Σας το λέω από τώρα, αλλά θα σας το λέω και καθ' όλη τη διάρκεια που θα το διαβάζω, γιατί θα το παίρνω μαζί μου παντού. Σας βάλω και link εδώ από κάτω, αν υπάρχει διαθέσιμο ακόμα και μπορείτε να το παραγγείλετε κι εσείς. Θα σας έχω από κάτω link. Αλλά παιδιά, νομίζω το να διαβάσεις χριστουγεννιάτικα βιβλία καθ' όλη τη διάρκεια των Χριστουγέννων, να βλέπεις χριστουγεννιάτικες ταινίες και τέτοια, κάπως βγάζει ένα πολύ ωραίο vibe. Μην βλέπετε ότι πηγαίνω παραλία και υπάρχει ένα ατελείωτο καλοκαίρι στην ψυχή και στην καρδιά μου. Σίγουρα είναι καλοκαίρι στην καρδιά μου, αλλά με Χριστούγεννα παράλληλα. Σας αφήνω προς το παρόν να δω τι θα φάω. Σκέφτομαι να φάω κάτι ελαφρύ αλλά και χορταστικό και μάλλον θα παραγγείλουμε. Λέμε να παραγγείλουμε σήμερα, να κάνουμε αυτή τη τσαχπινιά, αφού το έχουμε πάει όλο τέρμα έτσι σήμερα. Χωρίς βήματα εγώ, χωρίς γυμναστήριο, χωρίς κολύμπι. Ας φάω και κάτι junk για να έρθει να ολοκληρωθεί και από Δευτέρα πάλι να γυρίσουμε στο πρόγραμμά μας. Ζουζούνια μου, θέλω λοιπόν να σας αφήσω σιγά σιγά σε αυτό το κομμάτι που έχουμε φτάσει τώρα. Να σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μέχρι εδώ. Παρήγγειλα τελικά, έφαγα ένα πιτόγυρο με κοτόπουλο. Ξεκινώντας η εβδομάδα, πολλοί την ξεκινάνε από την Κυριακή, εγώ την ξεκινάω από τη Δευτέρα πάντα. Νιώθω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους εσάς που βλέπετε το βίντεο, αλλά και για μένα, να ξεκινάει με κάποια πράγματα έτσι σαν μικρή ιεροτελεστία. Ιδανικά θα ήταν καλύτερο να ξεκινάει από νωρίς το πρωί όλο αυτό. Αλλά και να μην το ξεκινήσετε από τη Δευτέρα, μπορείτε να το κάνετε από την Τρίτη σας, ας πούμε. Π.χ. εμένα με βοηθάει πάρα πολύ να σημειώνω όλα αυτά που με βοηθούν, όλα αυτά για τα οποία νιώθω ευγνωμοσύνη, όλα αυτά τα όνειρα ή τα πράγματα που με κάνουν να έχω κίνητρο να σηκωθώ, παιδί μου, το πρωί. Νιώθω ότι είναι πράγματα πιο βαθιά που έχουν να κάνουν, ας πούμε, με την ύπαρξή μου. Οπότε κάπως όταν τα σημειώνω στο χαρτί, είτε το πρωί είτε το βράδυ όταν κοιμάμαι, ας πούμε κάποια πράγματα τα κάνω από το βράδυ και σχεδιάζω κάπως την εβδομάδα μου, κάνω ένα planning, σκέφτομαι όλα αυτά που θέλω να κάνω στην εβδομάδα, αλλά και στο μακροπρόθεσμα, πώς θα ήθελα να σχεδιάσω τη ζωή μου σε εισαγωγικά. Σκέφτομαι πώς θέλω να φροντίσω τον εαυτό μου. Η αυτοφροντίδα δεν είναι πολυτέλεια, δεν θα έπρεπε να είναι πολυτέλεια, θα έπρεπε να είναι μια συνήθεια που την κάνουμε γέμα και που φροντίζουμε, ας πούμε, τον 50χρονο, τον 60χρονο, τον 80χρονο εαυτό μας από τώρα. Εγώ κατάλαβα αυτή τη σημασία στα 29 μου. Θα ήθελα πάρα πολύ να το έχω καταλάβει, ας πούμε, από τα 15 μου ή από τα 20, ας πούμε, να καταλάβω πόσο σημαντικό είναι
να φροντίσω κάποια απλά πράγματα και της ψυχικής μου υγείας αλλά και της σωματικής μου υγείας και πολλά τέτοια, έτσι ώστε να μην φτάνω τον εαυτό μου στα όρια μου, να μην φτάνω σε burnout, να μην. Είναι πάρα πολύ σημαντικό επίσης για μένα να υπενθυμίζω στον εαυτό μου να έχει εμπιστοσύνη στο μέλλον, να έχει εμπιστοσύνη σε όλα αυτά που έρχονται. Γιατί στην εποχή που ζούμε βομβαρδιζόμαστε από αρνητικές ειδήσεις, από ειδήσεις που μιλάνε συνέχεια για το πόσο χάλια πάει η χώρα, πόσο χάλια είναι τα οικονομικά, πόσο χάλια είναι το ένα, πόσο χάλια είναι το άλλο, πώς. Νομίζω ήρθαν και εξωγήινοι σε κάποια φάση στον πλανήτη και ξέρετε, και αυτό μας φέρνει επίσης ένα φόβο και ένα... Γενικά θεωρώ όλη στη ζωή είναι άγνωστα, δεν έχουμε τίποτα 100%, δεν μπορούμε να νιώθουμε με τίποτα 100% ασφάλεια και αυτό θα πρέπει να μας συναρπάζει κατά μία έννοια. Δηλαδή το μόνο σίγουρο είναι ότι ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο και θα φύγουμε από αυτόν τον κόσμο. Πιστεύω ότι όλα τα άλλα είναι προκλήσεις και challenges τα οποία ό,τι και να γίνει θα ξεπεραστούν. Όταν πάει κάτι στραβά, θα ήθελα να το υπενθυμίσω και σε εσάς, προσπαθήστε, κάντε μία προσπάθεια να σκεφτείτε μία λύση, έναν τρόπο να ξαναξεκινήσετε από την αρχή. Σκεφτείτε και το πιο αρνητικό σενάριο για να είστε λίγο καλυμμένοι, αλλά σκεφτείτε και μετά τη λύση και το αισιόδοξο του πράγματος και το πώς θα σηκωθείτε από αυτό το μπάτο που μπορεί να έχετε πέσει. Γιατί δεν γίνεται να μην πιστεύουμε στο μέλλον και να υπάρχει μια λούπα αρνητικών σκέψεων συνεχόμενα για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, ιδανικά θα έπρεπε να έχουμε εμπιστοσύνη στο τι θα γίνει και όχι εμπιστοσύνη τύπου τυφλή, να προσπαθούμε προς αυτή την κατεύθυνση, να κάνουμε βήματα και να κάνουμε πράξεις που θα επηρεάσουν όσο γίνεται την συνολική κατάσταση, αλλά κυρίως την κατάσταση του εαυτού μας, γιατί δεν μπορούμε να ελέγξουμε εμείς τα πάντα, προφανώς. Τέλος, θα ήθελα να σας πω ότι δεν υπάρχει κάτι σημαντικότερο για μένα από τα απλά πράγματα, τα οποία όταν είσαι σε ένα γρήγορο ρυθμό ζωής, όταν δουλεύεις, όταν σκέφτεσαι 100% όλο αυτό το στίβο και όλο αυτόν τον αγώνα και δεν έχεις χρόνο να παρατηρήσεις τον ήλιο, να παρατηρήσεις το φεγγάρι, να παρατηρήσεις έναν όμορφο ουρανό, να χαλαρώσεις λίγο, να αναπνεύσεις με πιο ήρεμο ρυθμό, να νιώσεις ευγνωμοσύνη. Αλλά αυτά τα απλά πράγματα είναι που σου φέρνουν και την ευτυχία και είναι και που σου φέρνουν και την ηρεμία και πραγματικά αυτά πρέπει να κυνηγάμε και να επιδιώκουμε. Τα πολύ γλυτερωτά, τα πολύ αστραφτερά, τα πολύ, ξέρετε, το παραπάνω αυτού του είδους όμως είναι πολύ σημαντικό για κάποιους ανθρώπους, αλλά δεν είναι και αυτό που εξαρτάται όλη μας η ύπαρξη και όλη μας η ευτυχία. Οπότε το να δούμε τη φύση, να βρεθούμε για 10 λεπτά σε ένα πάρκο, να είμαστε λίγο δίπλα στη θάλασσα, να είμαστε κάπως όχι στο τρέξιμο, να κάνουμε κάτι με έναν φίλο που μας δίνει χαρά. Γενικά πράγματα πάρα πολύ απλά και δημιουργικά, εγώ θεωρώ ότι μπορούν να μας αλλάξουν όλη τη μέρα. 10 λεπτά μέσα στη μέρα μας να τα κάνουμε, 10 λεπτά να δώσουμε για να ακούσουμε μια ωραία μουσική στο ραδιόφωνο που παίζει και να κοιτάξουμε λίγο τον ήλιο και λίγο τη θάλασσα και λίγο... Είναι αρκετά για να μας φέρουν στο long term ίσως και στη στιγμή μια χαρά και μια ικανοποίηση. Αρκεί να είμαστε στη στιγμή και να τη ζούμε και να μην κάνει το μυαλό μας overthinking και να μην σκεφτόμαστε χαζομάρες και βλακίες και ξέρετε, να μην τρέχει το μυαλό από τη στιγμή, να φύγει από τη στιγμή. Οπότε έτσι θα κλείσω το σημερινό βίντεο. Πράγματα που μπορούν να μας βοηθήσουν λίγο περισσότερο, να ξεκινήσουμε τη εβδομάδα μας, να ξεκινήσουμε τη χρονιά μας ίσως και από το 2025 να είναι ακόμα καλύτερα τα πράγματα. Θέλω να εφαρμόζετε όσο περισσότερο από αυτά γίνεται και στην καθημερινότητά σας. Με προσπάθεια ίσως στην αρχή, αλλά σιγά σιγά θα γίνει τρόπος ζωής και συνήθεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Όσοι μείνατε μέχρι αυτό το σημείο, θέλω να μου στείλετε μια πράσινη καρδούλα. Καλή εβδομάδα σε όλους.